Γεια σας! Είμαστε στο κέντρο τύπου της Ανθεμούς για μια συνέντευξη με το καλό παιδί της ομάδας, το Βασιλάκη Βλάχο. Βασίλη, παρακαλώ, παίρνα μέσα! Γεια τα παιδιά. Τι λέει? Καλώς ήρθες. Καλησπέρα. Βόλεψου, σαν το σπίτι σου. Βλέπουμε ότι κυκλοφορείς με την μπάλα. Μια ζωή με την μπάλα, μια ζωή με τα ρούχα της ομάδας. Είμαι κολλημένος με την μπάλα. Το βλέπουμε αυτό. Τι σε έχει κάνει να ασχοληθείς με το ποδόσφαιρο, Βασίλη Βλάχο? Μου αρέσει πολύ το ποδόσφαιρο, θέλω να βγάλω λεφτά από το άθλημα. Είμαι εθισμένος, δεν ασχολούμαι με τίποτα άλλο από μικρός. Αν δεν κάνω λάθος, είναι πιο πιθανό να πιάσεις τον τζόκερ παρά να βγάλεις εσύ συγκεκριμένα λεφτά από το άθλημα. Είσαι κακός και το ξέρεις. Όποιος το λέει είναι. Θα βγάλω λεφτά και θα το δεις σε μερικά χρόνια. Είναι η πρώτη χρονιά στο αντρικό. Ανέβηκα φέτος, πέρσι ήμουν παιδικό. Και έχω ένα πλάνο δεκαετίας και πιστεύω θα παίξω μπάλα. Σε 10 χρόνια θα είναι για μένα. Αν δεν κάνω λάθος, κάνεις το ατομικό πρόγραμμα του Κριστιάνου Ρονάλντο, έτσι? Κάνω το ατομικό πρόγραμμα, όπως είπες, του Κριστιάνου. Με βοηθάει πάρα πολύ και βλέπω και αποτελέσματα κάθε μέρα. Ναι, όμως. Ναι, όμως, στις προπονήσεις της ομάδας δεν είσαι και πολύ τακτικός. Για ποιο λόγο? Δεν έρχομαι ρε φίλε, γιατί κάνετε νωρίς. Εγώ και την ώρα κοιμάμαι. Προτιμώ να κάνω εδώ στη γειτονιά, με τα παιδιά, με το Βασίλη το Παπαδάκη, την αδερφή του Ελτάρ. Είναι πιο υψηλό το επίπεδο, περνάει πιο καλά, κάνω ό,τι θέλω, πιο καλά, ξέρω εγώ. Μήπως δεν έχεις καλές σχέσεις με τους συμπαίκτες σου? Ποιες είναι οι σχέσεις που έχεις μαζί τους? Όλα είναι καλά παιδιά, δεν μισώ κανέναν ιδιαίτερα. Δείχνουν ζήλο για την ομάδα, είναι χαβαλέδες. Περνάμε τέλεια, απλά δεν βολεύει η ώρα και δεν μου αρέσει η προπόνηση. Μάλιστα. Ωραία. Καλό είναι, επειδή έχουμε πολύ κοινό σήμερα εδώ πέρα, εγώ να σταματήσω να μην κάνω καμία άλλη ερώτηση. Φυσικά και εγώ με τόσο κοινό τρέπομαι, ήταν να φέρω το κόκκινο, αλλά δεν είχαμε. Παρεμπιπτόντως, τα μετάλλια αυτά που φοράς, τις κάλτσες, μέσα στο λαιμό κρεμασμένα, από πού είναι τα μετάλλια? Κοίτα, παίζω 10 χρόνια μπάλα. Μην νομίζεις, αυτό είναι από το καράτε, αυτό είναι από ένα τουρνουά τάβλη και τα άλλα από την μπάλα που μας έδωναν όλους και πήραν αναγκαστικά κι εγώ είναι. Μην φανταστείς. Ένδειξη ποδοσφαιρική καριέρα. Αυτά είναι, τι να κάνουμε. Και το κύπελλο που με έδωσε, εντάξει. Ωραία. Για πες. Μήπως έχουμε κάποια ερώτηση από το κοινό, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά, να πάμε με την αρχή από εκεί πέρα. Κύριε Βλάχη, γνωστή αγάπη σας εδώ και 2 χρόνια. Σας έχει τραβήξει το ενδιαφέρον, το εξωτερικό ακούγεται για την μπάλα και όχι μόνο. Θα πάτε Καναδά, υπάρχει αυτό το Εγώ φίλε, ναι, όπως λες, άμα πήγαινα μόνο Καναδά για να συνδυάσω και το αληθινό με επάγγελμα που είναι... Το χαρτοπέγνιο να πούμε. Ναι, έτσι, με λεφτά. Ποια είναι αυτή η αγάπη? Το είπες και μόνος, είναι τα χαρτιά, απλά να παίζω την μπάλα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, άλλος. Κόπηκε. Επόμενος, από εκεί, ο κύριος Θανάσης Ματσούκης. Ναι, δεν είναι άλλο. Ναι. Άμα έχω τα σπονάκια. Το κάνει κι άλλο μέσα. Δεν είναι βελικά ερώτηση. Δεν έχω τίποτα γραμμένο, μαλάκα, έτσι και μόστρα τα πω. Λοιπόν, Βασίλη, είναι γνωστό ότι στο ποδόσφαιρο γενικά εμφανίζει μια απάθεια. Μια απάθεια που εκνευρίζει τους συμπαίκτες του, τους φιλάθλους, τον προπονητή. Γενικά, δηλαδή όλους τους έρχονται στην Κύπρο κόσμο του Βασίλη Πλαμπόνης. Και ήθελα να σε ρωτήσω άμα σκοπεύεις να κάνεις κάτι γι' αυτό. Να το κάνεις ακόμα χειρότερο, ας πούμε. Καταρχάς, δεν δέχομαι κριτική σε χειρότερο σε αυτό το θέμα.
Και δεύτερον, εντάξει, έχω χάσει το ενδιαφέρον για την μπάλα γιατί έχω βρει άλλα ενδιαφέροντα. Στην ουσία, τι είναι η μπάλα, είναι 22 καράβια και κυνήγα ένα τερμάτινο στρόγγυλο. Αυτά, Άλλος, επόμενος, παρακαλώ. Βασίλη, μιας και χαιρετάμε το 2011, ποια είναι η μεγαλύτερη αμαρτία που θέλεις να μοιραστείς μαζί μας? Που έκανες? Μεγαλύτερη αμαρτία μέσα στο 2011. Μεγαλύτερη αμαρτία ήταν ότι είπα ψέμα τον coach ότι είχα πάει στο γιατρό αλλά κοιμόμουν. Αυτό δεν είναι κάτι άλλο. Αμαρτωλός. Επόμενος, παρακαλώ. Εγώ. Βεβαίως. Ο ξένος. Ο Φαν, παρεμπιπτόντως, Βασιλάκης. να πούμε για το πόσο έχει εξελιχθεί πλέον η ομάδα της Ανθεμούς και οι συνεντεύξεις που γίνονται εδώ πέρα. Καθώς βλέπουμε ότι πλέον μαζεύουμε και παιδιά από Θεσσαλονίκη. Από την επόμενη συνέντευξη έχουμε κλείσει και αεροπλάνο από εξωτερικό. Έτσι. Για πάμε στην ερώτηση. Μιας και είπες για τον coach ότι τον είχες πει ψέματα. Ναι, έτσι. Είσαι ένα ερχόμενο ταλέντο και πολλά υποσχόμενο. Θέλω να μου πεις τη σχέση με τον προπονητή. Εντάξει, με ταλέντο είναι. Για τον προπονητή λέμε. Όχι, με ταλέντο είμαι μόνο 23 χρονών. Έχω ακόμα 30 χρόνια πάρα τουλάχιστον. Ο προπονητής μου, εντάξει. Έχουμε σχετικά καλές σχέσεις. Καλές τυπικές σχέσεις. Αλλά εντάξει, μέχρι εκεί δεν ταιριάζουν σε χαρακτήρες. Ή εγώ ή αυτός. Αυτά είναι το προπονητή, ξέρω. Καλό παιδί. Συμπαθώ. Έχουμε επίσης μαζί μας έναν Γάλλο τεχνικό από εδώ πέρα, το Αντουάν Οτνάν. Από εδώ πέρα έχει να κάνει μία ερώτηση στον κύριο Βλάχο. Εδώ πέρα, παρακαλώ. Φίλε, par contre, tu les gardes la route, tu les par contre, Κύριε Βλάχο, όπως ξέρετε τώρα, τα τελευταία χρόνια έχει κεντρήσει το ενδιαφέρον των μεγάλων ευρωπαϊκών συλλόγων. les peuples par contre, le football, c'est les extraterritoriaux perpendiculaires. Oui, c'est pas possible. Έχει διαρρεύσει γενικώς ότι έχετε φιλοδοξήσει, ότι δουλεύετε πολύ. Δεν ξέρω τώρα αν θα κάλυπτε τα ενδιαφέροντά σας μια άλλη σταδιοδρομία καινούρια. Puis les footballs, c'est parti. C'est le plus grand scientifique. Aujourd'hui, maintenant, tu le extraterritoriaux. Θα σας ενδιέφερε παράλληλα μια μεταγραφή στο εξωτερικό για να ασχοληθείς με το modeling? Γιατί όσοι είναι γνωστόν, είστε γνωστό fashion icon εδώ πέρα στην περιοχή. Κριστιάνο Ρονάλντο. Κοίτα, εντάξει. Ακολουθώ τις συνταγές της μόδας, διαβάζω περιοδικά όσο μπορώ και αυτά. Αλλά δεν είμαι θύμα της μόδος. Τα ρούχα τα αγοράζει η μητέρα μου και δεν έχω λόγο σε αυτό. Εντάξει, και αυτή είναι προσπαθή. Τώρα για το εξωτερικό δεν ξέρω, έχω μια ζωή όμορφη εδώ πέρα, δεν το ψήνεται πολύ. Καλύτερα εδώ, είναι και κοντά το γήπεδο που να τρέχω. Αυτά από μένα. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Όχι, έτσι, ωραία. Κύριε Βλάχο, ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας. Εύχομαι ό,τι καλύτερο σε αυτή τη ζωή που διάλεξες ποδοσφαίρου.